Ένα εξαιρετικό μπιφτέκι για μπέργκερ γεμιστό με καπνιστό τυρί. Δείτε πώς θα κάνουμε την προετοιμασία του κιμά. Εδώ να σας χαιρετήσουμε και να σας πούμε πως είμαστε η αδερφή Μαλιόρα. Είμαι ο Γιώργος. Εγώ Ανδρέας. Μαζί σχεδιάσαμε και κατασκευάζουμε τις ψισταριές άμπρικιου. Αλλά μας αρέσει το ψήσιμο και το μαγείρεμα. Και η καλή παρέα. Στην παρέα μας, στην εταιρεία Grill Philosophy, είναι και ο φίλος μας ο Γιώργος ο Καραγιάννης, σεφ, συγγραφέας βιβλίων γαστρονομίας και δημιουργός των εξαιρετικών καρικευμάτων Grill Philosophy. Σήμερα θα χρησιμοποιήσουμε μοσχαρίσιο κιμά για αυτό το γεμιστό μπιφτέκι, περασμένο μία φορά από τη μηχανή του κιμά. Τι, ακόμα εδώ είσαι. Ξέρεις όταν πεινάω τη μέρχη στο μυαλό. Ακόμα εδώ είσαι. Λέω, απορώ δηλαδή. Λέω θα βοηθήσει εδώ πέρα την απόφαση. Όχι για τα τσιπουράκια. Άντε στο καλό. Λοιπόν, ένα κιλό κιμά έχουμε εδώ, μοσχαρίσιο, περασμένο μία φορά, περίπου 20% το λίπος που έχει. Για αυτό το κιμά θα χρησιμοποιήσουμε 100 γραμμάρια σε 100 γραμμάρια νερό, θα βάλουμε 10 γραμμάρια μείγμα καρικευμάτων Grill Philosophy, μοσχάρι, ζωμό δηλαδή για μοσχαριού. Εξαιρετικός ζωμός, χωρίς γλουταμινικά, απίθανη γεύση και επίσης θα χρησιμοποιήσουμε και μείγμα για μοσχάρι. Grill Philosophy μείγμα για μοσχάρι, 40 γραμμάρια. 10 γραμμάρια ο ζωμός και 40 γραμμάρια το μείγμα καρικευμάτων Grill Philosophy για μοσχάρι. Τα καρικεύματά μας διαλύονται εύκολα στο νερό, ακόμα και σε κρύο νερό. Αφήνουμε το μείγμα εδώ με το νερό και θα προσθέσουμε πρώτα το κρεμμύδι. 100 γραμμάρια κρεμμύδι σε πολτό, περάστε το στο blender μαζί με τα όποια ζουμάκια έχει. Κάντε ένα πρώτο ανακάτωμα ζύμωμα να ενσωματώσουμε ομοιόμορφα το κρεμμύδι. Στη συνέχεια προσθέστε το νερό με τα δύο μείγματα, το μείγμα για το μοσχάρι και το ζωμό κρέατος Grill Philosophy, και ακολουθεί καλό ανακάτεμα ζύμωμα να απορροφηθούν όλα τα υγρά από τη μάζα του κιμά, να πάνε ομοιόμορφα παντού σε όλο το κιμά, και μετά 2 ώρες το λιγότερο στο ψυγείο. Καλύτερα να το έχετε ετοιμάσει από την προηγούμενη μέρα και μείνετε μαζί μας, γιατί εμείς θα το αφήσουμε ένα 2ωρο. Μείνετε μαζί μας για να δείτε πώς θα κάνουμε το μπιφτέκι γεμιστό, πόσο χοντρό θα το κάνουμε, πώς θα το ψήσουμε και πώς θα το σερβίρουμε. Σε λίγο η συνέχεια. Λοιπόν, πριν από λίγο ανάψαμε τη φωτιά, την άναψα δηλαδή, για να ψήσουμε τα μπέργκερ. Κάτσε και εσύ κάτι. Και θα απολαύσουμε το τσιπουράκι μας. Θέλει περίπου κανένα μισάωρο για να ανάψει, δεν βιαζόμαστε. Στην υγεία σας, παιδιά. Στην υγεία σας. Και μια ελίτσα πατητή, ο βασιλιάς του τσιπουρομεζέ. Αν πήγες στο ψαχνό κατευθείαν. Τι να κάνω. Σιγά θα ξεκινήσω. Όπως είπα, θέλει κανένα μισάωρο, αλλά πριν ανάψουν καλά τα κάρβουνα θα σας δείξω πώς θα φτιάξετε το μπιφτέκι το γεμιστό. Πάμε. Βέβαια. Λοιπόν, όπως σας είπα, θα κάνουμε γεμιστό μπιφτέκι. Το πιάτο που θα βάλουμε εδώ για να απλώσουμε το μπιφτέκι είναι βρεγμένο από κάτω. Παίρνω πρώτα 100 γραμμάρια κιμά, γιατί τα μπιφτέκια μας θα τα κάνουμε 200, και το απλώνω. Το απλώνω αρκετά, γιατί θέλουμε να είναι το μπιφτέκι μας λεπτό, παρόλο που θα είναι γεμιστό. Επέλεξα ένα πολύ καλό καπνιστό τυρί ελληνικό, σκληρό καπνιστό τυρί ελληνικό, και το βάζω μέσα πάνω στο κιμά κατά αυτόν τον τρόπο. Ζυγίζω άλλα 100 γραμμάρια κιμά. Κάνουμε ένα μπαλάκι, το βάζουμε εδώ πάνω και το απλώνουμε για να καλύψουμε το τυράκι μέσα εσωτερικά. Καλό είναι ό,τι κάνετε να το κάνετε με βρεγμένα χέρια για να μην κολλάει ο κιμάς στα χέρια σας. Αυτό είναι το μπιφτέκι μας.
Κατά τον ίδιο τρόπο θα κάνω και τα άλλα μπιφτέκια μέχρι να γίνουν τα κάρβουνα. Δεν θα φουσκώσει γιατί δεν έχει ψωμιά ή φρυγανιά το μείγμα που χρησιμοποιήσαμε εδώ. Έτοιμο. Κατά τον ίδιο τρόπο θα γίνουν όλα τα μπιφτέκια. Λοιπόν, έκανα 6 μπιφτέκια. Ψήνουμε σε μέτρια προς δυνατή φωτιά. Τα μπιφτέκια μας, όπως σας έχω δείξει και σε άλλα βίντεο, δεν κολλάνε πάνω στη σχάρα, οπότε δεν με ανησυχεί αυτό. Με τη σειρά που τα βάζω πάνω στη σχάρα, με αυτή τη σειρά θα αρχίσω να τα γυρίζω. Όπως βλέπετε είναι πολύ λεπτά, αρκετά μαλακά, παρόλα αυτά θα δείτε ότι δεν θα κολλάνε πάνω στη σχάρα. Είτε τα βάλετε σε κρύα σχάρα, όπως συνιστούσα από παλιά, είτε τα βάλετε σε πιο καυτή σχάρα, το αποτέλεσμα θα είναι το ίδιο. Είναι τα μείγματά μας τέτοια που δίνουν τέτοιες ιδιότητες στα μπιφτέκια, να μην κολλάνε. Μαζί με τα μπιφτέκια θα ψήσω και αλλαντικό, μπριζόλα χοιρινή. Δεν πήρα καπνιστό μπέικον, γιατί έχουμε ήδη καπνιστό στο εσωτερικό του μπιφτεκιού. Αλλά μια μπριζολίτσα όμως χοιρινή θα πήγαινε τέλεια. Ανασηκώστε λιγάκι, βλέπετε ότι δεν έχει κολλήσει. Βλέπετε. Θα τα αφήσουμε λίγο ακόμα, δεν είναι ακόμα για γύρισμα. Βλέπετε. Παρόλο που ακόμα δεν έχει πάρει από κάτω, δεν κολλάει. Τα μπριζολάκια όμως θέλουν γύρισμα. Πάντα σε όλα τα μπιφτέκια το πρώτο γύρισμα είναι το δύσκολο. Μετά είναι όλα εύκολα. Είτε κάνουμε αυτή την κίνηση που κάνω εγώ τώρα, είτε όχι, τα μπιφτέκια σας δεν θα κολλήσουν. Δεν θα φουσκώσουν όπως σας είπα, θα μαζέψουν λίγο, είναι φυσιολογικό, όλα τα κρέατα μαζεύουν στο ψήσιμο. Γι' αυτό και τα έκανα απλωτά από την αρχή, λεπτά και απλωτά, για να έρθουν σε τέτοιο μέγεθος που να χωράνε μια χαρά μέσα στο ψωμάκι του μπέργκερ. Και πάμε να κάνουμε το πρώτο γύρισμα. Βλέπετε, δεν έχει κολλήσει καθόλου από κάτω. Έτσι. Βλέπετε πόσο εύκολο, κοιτάξτε. Βλέπετε, δεν, όπως σας είπα, τώρα από εδώ και πέρα είναι πάρα πολύ εύκολο. Κάντε αρκετά γυρίσματα για να ψηθούν ομοιόμορφα και εσωτερικά. Αυτά εδώ είναι έτοιμα, σε λίγο θα τα βγάλουμε, θα τα αφήσουμε στην άκρη και όταν είναι έτοιμα και τα μπιφτέκια μας θα τα βάλουμε πάνω στο μπιφτέκι πριν να τα σερβίρουμε στα ψωμάκια. Και αυτό το μπιφτέκι για μπέργκερ το έχω δοκιμάσει πριν σας το δείξω. Όλα τα δοκιμάζουμε πριν σας τα δείξουμε, σχεδόν τα περισσότερα. Υπάρχουν και άλλες συνταγές που δεν τις δοκιμάζουμε, αλλά είμαστε σίγουροι για το αποτέλεσμα και τις φτιάχνουμε κατευθείαν και δικαιωνόμαστε. Βάλαμε και τα ψωμάκια να ψήνονται και συνεχίζουμε τα γυρίσματα με τα μπιφτέκια μας. Τώρα, όπως είπαμε, είναι εύκολα τα πράγματα, γυρίζουν πανεύκολα, βλέπετε ότι δεν έχουν ανοίξει καθόλου και λίγο από την άλλη την πλευρά και τα βγάζουμε. Τα μετακινήσαμε στο αριστερό μέρος της χάρας όπου είχαμε πιο δυνατή φωτιά μόλις ψηθήκανε τα ψωμάκια μας και βέβαια συνεχίζουμε τα γυρίσματα. Βλέπετε σε τι κατάσταση βρίσκονται, δεν έχουν ανοίξει και φαίνονται και πάρα πολύ ζουμερά. Σε λίγο 1 με 2 γυρίσματα ακόμα να πάρουν ένα τέτοιο χρώμα περίπου και τα βγάζουμε. Δεν θέλουμε να τα ξεροψίσουμε για να μην τα στεγνώσουμε. Στο τελευταίο γύρισμα βλέπετε το χρώμα, βάλτε και τα μπριζολάκια πάνω να ξαναζεσταθούν, να τραβήξουν λίγη από την υγρασία των μπιφτικιών και τα βγάζουμε χωρίς γύρισμα φυσικά. Έχω κάμια 6-7 λεπτά που τα έβγαλα
Δεν φώναξε το μικρό ακόμα γιατί να μην δεν έχω πλεονέκτημα στο καυτό. Λοιπόν, Ανδρέα, άντε σε λίγο τα βγάζω. Άντε, φώναξε. Τι τα βγάζεις, τι τα βγάλεις κιόλας. Τώρα μόλις τα έβγαλα. Πώς τι τα βγάλεις. Τώρα. Πω, κοίτα. Κοίτα. Πω, ζεματάει. Πάλι νωρίς τον έφερα. Γιατί καίει ακόμα. Θα το δοκιμάσουμε πρώτα έτσι. Γιατί το θέμα του βίντεο είναι το μπιφτέκι του μπέργκερ. Και όχι το ίδιο του μπέργκερ. Πασαλίστηκες. Ωραίο. Απίστευτο. Πω. Επιλέξτε μια καλή barbecue sauce για κάτω. Ό,τι σας δείχνουμε θα το βρείτε στο e-shop μας. Το μπιφτεκάκι με την μπριζολίτσα, ντοματούλα, κρεμμυδάκι και στο πάνω ψωμάκι βάλτε μια μουστάρδα πικάντικη. Κάνει και εσύ μικρή τώρα, δεν σου φτιάχνω. Κάνω μόνος σου. Βάλε όσους θες. Έτσι. Και μια φορά να δοκιμάσω πρώτος. Να σε κάνω. Το σύνολο είναι ακόμα καλύτερο. Από τις λίγες φορές που το τρώω σε σωστή θερμοκρασία. Πω. Γιατί άργησες με το φουνάκι γι' αυτό. Αυτός εδώ τώρα, γι' αυτό είναι σαν να το τρώει παγωμένο. Πράγματι. Άντε, γεια μας. Γεια μας. Γεια σας, παιδιά. Χορτιάνο μου φάει μέσα τώρα. Πω. Γεια σας, παιδιά. Καλά ψησίματα. Με καλή παρέα.